Γεια σας, η Ζέφη εδώ. Ένα project που έφτιαξα για τα Creative Girls με τα χρώματα του logo τους που λέει I prefer to crop but not mop. Είναι ένα μικρό αλμπουμάκι που λέγεται Jacob's Ladder Album ή η σκάλα του Ιακώβ. Εγώ το έχω φτιάξει με 6 φύλλα. Μπορούσα να είχα και 8 αν ήθελα. Θα σας δείξω πώς μετακινείται. Είναι λίγο δύσκολο γιατί είναι μακρύ και δεν το παίρνει όλο η κάμερα. Λοιπόν, το σηκώνεις έτσι και τη στιγμή που γυρίζεις θα το διδάσκω σαν μάθημα στις 27 του Φεβρουαρίου και στις 2 Μαρτίου που είναι Σάββατο. Όποιος ενδιαφέρεται ας με πάρει ένα τηλέφωνο και τα λέμε. Φιλάκια! Είναι